Είμαστε εδώ γιατί είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε τη δημιουργία σχολών υποδομής, ακαδημιών από τον Ατρόμητο Ανεμόδιας σε συνεργασία με τις Ακαδημίες του Ολυμπιακού. Αυτό είναι μια υπόσχεση που έχουμε δώσει στο φύλαθλο κόσμο της Ανεμόδιας, της Καλονής και γενικότερα της Μυτιλήνης. Θέλουμε να κάνουμε μια κίνηση η οποία θα έχει σαν αποτέλεσμα τη δημιουργία, την ανέβρεση, αλλά κυρίως τη δημιουργία νέων παιδιών, ταλέντων, αλλά και ανθρώπων κοινωνικά ενταγμένων και ποιοτικών αθλητών. Αυτό γίνεται μονάχα με τη σωστή οργάνωση, την οποία μπορεί να μας την παρέχει μια μεγάλη ομάδα όπως είναι ο Ολυμπιακός, και είμαστε στην ευχάριστη θέση να συζητάμε αυτή την ώρα εδώ πέρα μαζί με τον κύριο Βαγγέλη Σπανό, ο οποίος έχει την τεχνογνωσία, την εμπειρία, θα μας στηρίξει, θα μας βοηθήσει σε αυτό το εγχείρημα, και πιστεύουμε ότι το μέλλον θα είναι πάρα πολύ καλό για τους νέους της Καλονής και όχι μόνο. Το εγχείρημα θα λάβει χώρα στην Καλονή, διότι δεν έχουμε την υποδομή στο χωριό μας, στην Ανεμότια, να υποστηρίξουμε ένα τόσο μεγάλο άλμα που προσπαθούμε να κάνουμε. Θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε τις εγκαταστάσεις που ενδεχομένως θα χρειάζονται για να συνεχιστεί στην Ανεμότια. Αν δεν μπορέσουμε να έχουμε εγκαταστάσεις σύμφωνες με την ποιότητα που θέλουμε να προσφέρουμε, θα συνεχιστεί στην Καλονή. Δίπλα μου έχω τον κύριο Μάρκο Βρατσάνο, ο οποίος θα είναι ενεργό μέλος σε αυτή την προσπάθεια. Είναι γενικός αρχηγός στην μεγάλη ομάδα, όπως ξέρετε. Θα συνεχίσει να είναι και θα μας στηρίξει και στα τμήματα υποδομών. Επίσης θα μας στηρίξει στα τμήματα υποδομών ο κύριος Βαγγέλης Χαλκοδαίμων, ο οποίος δεν είναι αυτή τη στιγμή εδώ λόγω υποχρεώσεων που έχει, επαγγελματικών υποχρεώσεων. Και επίσης στην άκρη του τραπεζιού μας βρίσκεται ο κύριος Άγγελος Πάπαρης, ο οποίος θα είναι ο προπονητής, ένας εκ των προπονητών, ο βασικός προπονητής της Ακαδημίας μας. Θέλω όμως να δώσω το λόγο τώρα στον κύριο Βαγγέλη Σπανό να μας πει εκείνος 2-3 λόγια για το τι πρόκειται να ακολουθήσει. Καλημέρα και από μένα. Είμαι επίσης στην ευχάριστη θέση να έχω μπροστά μου μια συνεργασία καινούργια και σαν Βαγγέλης Σπανός και σαν Ολυμπιακός. Αρκεί να σας πω ότι χθες το βράδυ έγινε ουσιαστικά η πρώτη μας συνάντηση με τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Ατρομήτου Ανεμότιας, και αμέσως κατάλαβα ότι υπάρχει μέλλον εδώ και υπάρχει δυναμική. Υπάρχει η θέληση μεγάλη για να γίνει αυτό, να αναπτυχθεί το κομμάτι των ακαδημιών στην Ανεμότια και στην περιοχή της Καλονής γενικότερα, με αποτέλεσμα η συμφωνία να γίνει άμεσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους ανθρώπους, τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο, για την εμπιστοσύνη που δείχνουν και στο πρόσωπό μου, αλλά και στον Ολυμπιακό, ο οποίος ως η μεγαλύτερη ομάδα στην Ελλάδα έχει επενδύσει πάρα πολλά στο κομμάτι των ακαδημιών. Είναι πάρα πολλά τα παραδείγματα που μπορούμε να αναφέρουμε τα τελευταία χρόνια από παίχτες που προέρχονται από τις ακαδημίες. Το τελευταίο να σας πω ότι στην προετοιμασία τη φετινή που ξεκίνησε υπάρχουν 13 ποδοσφαιριστές στην Αυστρία που προέρχονται από τις ακαδημίες, άρα αρχίζει να γίνεται πραγματικότητα το όνειρο του Προέδρου, του κυρίου Μαρινάκη, για ελληνικό στοιχείο και μάλιστα προερχόμενο από τις σχολές. Και είμαι πολύ ευτυχισμένος αυτή τη στιγμή, διότι είμαστε σε θέση να ανακοινώσουμε τη συνεργασία του Ατρομήτου Ανεμότιας με την ΠΑΕ Ολυμπιακός,
και την υποστήριξη τη δική μας σαν Σχολείο Ολυμπιακού Μυτιλήνης. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά τις ενέργειες προβολής και ενημέρωσης στο φίλαθλο κόσμο για το τι πρόκειται να συμβεί άμεσα. Όσον αφορά το αγωνιστικό κομμάτι, οι ακαδημίες συνήθως ξεκινάνε τέλος Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου, αλλά εμείς οφείλουμε να ξεκινήσουμε από τώρα τις διαδικασίες, ούτως ώστε να ενημερώσουμε τον κόσμο, να ενημερωθούν τα παιδιά και οι γονείς για τις σκέψεις και τις δυνατότητες, τις ευκαιρίες και όλα τα υπόλοιπα που μπορεί να αντλήσει ένα παιδί που έρχεται στο ποδόσφαιρο και τι δυνατότητα και τι θέλει και τι θέλουμε να του δώσουμε, ώστε να είμαστε έτοιμοι τον Σεπτέμβριο και τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο να ξεκινήσουμε δυναμικά αυτή την καινούργια ακαδημία. Εύχομαι το καλύτερο και να έχουμε μια καλή αρχή και μια καλή συνεργασία. Και εμείς το ευχόμαστε από τη πλευρά του Ατρόμητου και νομίζω ότι η συνεργασία θα είναι πάρα πολύ καλή ούτως ή άλλως. Θέλω να συμπληρώσω ότι το χρονοδιάγραμμα λέει ότι μέσα στον Ιούλιο θα πρέπει να ξεκινήσουν κάποιες εργασίες, κάποια event ίσως, τα οποία θα δημοσιευτούν λίγαν συντόμως όταν θα είμαστε και πιο έτοιμοι για να τα ανακοινώσουμε. Και αμέσως μετά το πρώτο event που θα ακολουθήσει θα είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε εγγραφές και να ανακοινώσουμε και το πλήρες πρόγραμμα του τι θα ακολουθήσει. Όμως θα ήθελα να πει δύο λόγια και ο κύριος Βρατσάνος και ο κύριος Πάπαρης, γιατί έχουν λόγο πάνω σε αυτό το εγχείρημα. Ξεκινάμε μια δύσκολη προσπάθεια, προσπαθώντας να κάνουμε πράξη το όνειρο του Προέδρου, ο οποίος από την πρώτη στιγμή που ήρθε στην ομάδα το έθεσε σαν προϋπόθεση αυτό. Έτσι λοιπόν ξεκινάμε την δημιουργία των ακαδημιών, οι οποίες πιστεύω ότι θα πετύχουν στο μέγιστο βαθμό προς όφελος καταρχάς των παιδιών αλλά και των γονιών, οι οποίοι θα εμπιστευτούν τα παιδιά σε εμάς και κατ' επέκταση προς όφελος του λεσβιακού ποδοσφαίρου. Ο κύριος Πάπαρης. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο και τον Σύλλογο που μου εμπιστεύονται ένα τόσο μεγάλο εγχείρημα. Είμαι βέβαιος ότι μέσα από τη σωστή δουλειά και την οργανωμένη θα έρθουν τα αποτελέσματα και σύντομα θα έχουμε και εμείς το δικό μας φυτόριο που θα βοηθά στην επίτευξη του στόχου, που είναι το ορθό και σωστό ποδόσφαιρο. Σε γενικές γραμμές αυτά, τελειώνοντας, εγώ θέλω να επαναλάβω για μία ακόμη φορά τους στόχους αυτού του εγχειρήματος. Εκτός του ότι είναι γνωστό ότι καμία ομάδα δεν μπορεί να σταθεί χωρίς υποδομές, έτσι και ο Ατρόμητος δεν θα μπορούσε να υπάρχει χωρίς υποδομές. Αυτό είναι το μέλλον, αυτό είναι το βασικότερο όλων. Αλλά ο στόχος μας είναι να φτιάξουμε παιδιά σωστά κοινωνικοποιημένα, σωστούς ανθρώπους, σωστούς μαθητές, σωστούς ανθρώπους ισορροπημένους και γιατί όχι πρωταγωνιστές σε κάποιες ομάδες, να τους δούμε αύριο μεθαύριο, εφόσον θα δοθεί ευκαιρία μέσω του Ολυμπιακού, και αυτός είναι ο λόγος που συνεργαζόμαστε με τον Ολυμπιακό και είναι γνωστό, δηλαδή έχουμε δει πολλά παραδείγματα και έχουμε ζωντανά παραδείγματα και πάνω στο νησί, να δούμε όσο το δυνατόν περισσότερους παίχτες σε αλφα-εθνική, στο εξωτερικό, στην εθνική ομάδα, γιατί όχι, Μυτιληνιούς, Καλονιάτες, Ανομοτήσιους, γιατί όχι. Θέλουμε να απευθύνουμε το κάλεσμα προς όλους τους γονείς, προς όλα τα παιδιά του Λεκανοπεδίου της Καλονής, να είναι κοντά μας. Εμείς τους υποσχόμαστε ότι θα είμαστε κοντά τους σε όλες τις εκδηλώσεις της ζωής τους, και στον αθλητισμό και στο κοινωνικό και στη σχολική πρόοδο. Είναι πολύ βασικό κομμάτι. Θέλουμε να καλέσουμε όλους τους γονείς να εμπιστευτούν τα παιδιά τους, γιατί θα είναι σε καλά χέρια, και να υποσχεθούν